Επίσης με την κρίση, κυρίες και κύριοι, πολύ γκρίνια δεν έχει πέσει. Ναι, μιζέρια πολύ. Δηλαδή φτάνει. Έχουμε πέσει όλοι στην παγίδα των μέσων μαζικής ενημέρωσης, έτσι κι αλλιώς παγκοσμίως, και αυτό το λέω πολύ σοβαρά τώρα, η κρίση σε ένα ποσοστό της τάξης του, με πρόχειρους υπολογισμούς που έκανα, είχα κλειστεί με 5 οικονομολόγους και 3 λογιστές επί 2 βράδια και καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι κατά ένα ποσοστό 40 με 60% οφείλεται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και στο φόβο που εκπέμπουν προς τον κόσμο. Για να το είπαν αυτό οι λογιστές. Βέβαια, γιατί οδηγείς μετά τον κόσμο σε κινήσεις πανικού και μετά είναι ένα ντόμινο καταστάσεων. Και διωγγώνεται όλη αυτή η υπόθεση της κρίσης. Οπότε, πολύ γκρίνια. Και όπως όλα τα πράγματα, έτσι και η κρίση έχει την καλή της πλευρά. Και επειδή πρέπει να είμαστε άνθρωποι αισιόδοξοι και να μην βλέπουμε το ποτήρι μισοάδιο αλλά μισογεμάτο, έτσι πρέπει να αντιμετωπίσουμε και την κρίση. Γιατί η κρίση έχει πολύ ωραία πράγματα, έχει πολύ ωραίες συνέπειες και γι' αυτό, κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε τι μας αρέσει τώρα με την κρίση. Τι μου αρέσει τώρα με την κρίση? Μου αρέσει που όταν λέω ότι δουλεύω 2 φορές την εβδομάδα, με κοιτούν με συμπάθεια και μου λένε κουράγιο, ενώ πιο παλιά με αποκαλούσαν τεμπέλη. Μου αρέσει που όταν λέω για αύξηση στο αφεντικό μου, πλέον δεν με αγριοκοιτάζει, αλλά πεθαίνει στα γέλια. Μ' αρέσει που πολλοί φίλοι μου μετανάστευσαν στο εξωτερικό για ένα καλύτερο μέλλον. Έτσι θα έχω να μείνω τζάμπα σε πολλά μέρη του εξωτερικού. Μ' αρέσει που τα καφενεία έχουν γεμίσει από άνεργους επιστήμονες με τουλάχιστον 2 μεταπτυχιακά. Πλέον πας για ουζάκι και αντί για μπάλα, συζητάς για μαύρες τρύπες. Τουλάχιστον. Μ' αρέσει που ο καφές που κερδίζω στο τάβλι αποτελεί το 2% του μισθού μου, που σημαίνει ότι σε 50 παρτίδες έχω βγάλει ένα μισθό. Μ' αρέσει που οι σερβιτόροι άρχισαν να λένε και πάλι ευχαριστώ, όσο μικρό και αν είναι το φιλοδόρημα. Μ' αρέσει που στο σούπερ μάρκετ τελειώνει τσακ μπαμ, γιατί δεν υπάρχει κανείς μπροστά σου με ένα φορτηγό ψώνια. Μ' αρέσει που ο κουλουρτζής έξω από τα μπουζούκια έχει περισσότερη δουλειά από τη λουλουδού μέσα στα μπουζούκια. Μ' αρέσει που αν χτυπήσεις γκομενάκι πλέον είσαι 100% σίγουρος πως δεν σε θέλει για τα λεφτά σου. Μ' αρέσει που μπορώ να έχω κατάθλιψη ελεύθερα. Παλιά με έβριζαν όλοι. Τι σου λέει περί μαλάκα, τη δουλειά σου την έχεις, το αμαξάκι σου, τι άλλο θες? Τώρα που δεν έχω τίποτα, με άφησαν στην ησυχία μου με την κατάθλιψή μου. Τέλος, μ' αρέσει που με την κρίση θα έχω κι εγώ μια ιστορία πόνου και δυστυχίας να λέω στις επόμενες γενιές για το παρελθόν της χώρας, όπως εμείς ακούγαμε για Χούντα και Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αλλιώς θα με περνούσαν για πολύ φλόρο. Είδατε πόσο ωραία πράγματα αποτελούν συνέπειες της κρίσης. Ωραία, αισθάνθηκα πολύ καλύτερα. Μόνο θα αρχίσω να πηδάω.